Και τώρα ήρθε η ώρα να καλωσορίσω εδώ στο στούντιο τον Γενικό Γραμματέα Ενημέρωσης και Επικοινωνίας, τον κύριο Κρέτσο. Κύριε Ελευθέρη Κρέτσο, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Σας φέρουμε σε μια στιγμή εδώ στο Live News του Σαββατοκύριακο που είναι κομβική. Γιατί επιτέλους, και το λέω εγώ γιατί ξέρετε ότι εγώ πάντα λέω την άποψή μου, επιτέλους έχουμε το διαγωνισμό για τις τηλεοπτικές άδειες. 7 στον αριθμό και όχι 4 όπως τον προηγούμενο διαγωνισμό. Και εγώ θεωρώ ότι δεν είναι, είναι καλό να έχουμε παραπάνω άδειες. Αυτή είναι η προσωπική μου άποψη. Αλλά φαίνεται ότι ο διαγωνισμός θα γίνει βάσει του προηγούμενου νόμου, του νόμου του Υπουργού Ψηφιακής Πολιτικής, του Νίκου Παπά. Όμως υπάρχουν και πάλι αντιδράσεις. Θέλετε να μου πείτε, να ξεκινήσουμε, τι ακριβώς, πώς θα γίνει ακριβώς η διαδικασία, από πού θα ξεκινήσει το τίμημα και μετά να πούμε λίγο γιατί αντιδρούν εκ νέου οι ιδιοκτήτες καναλιών. Εγώ θα ξεκινούσα από το τελευταίο. Αντιδρούν εκ νέου οι ιδιοκτήτες των καναλιών, γιατί πολύ απλά δεν θέλουν να πληρώσουν. Φαίνεται. Δηλαδή τα ίδια παντελάκι μου, τα ίδια παντελή μου. Πέρσι, όπως ορθώς είπατε, είχαμε 4 δημοπρατούμενες άδειες. Φέτος έχουμε 7. Και πάλι όμως υπάρχει μια ανησυχία. Υπάρχει βέβαια η ανησυχία διότι ο περσινός διαγωνισμός άφησε μια κληρονομιά και αυτό έχει να κάνει με την τιμή εκκίνησης του διαγωνισμού που διενεργεί πλέον το ΕΣΟΥΡΟΥ. Η τιμή εκκίνησης έχει οριστεί στα 35 εκατομμύρια βάσει του αποτελέσματος του περσινού διαγωνισμού και είναι κάτι που έχει προκύψει από μια αμόφωνη απόφαση, θέλω να πω, του ΕΣΟΥΡΟΥ, το οποίο ΕΣΟΥΡΟΥ αποτελείται από ανθρώπους εγνωσμένου κύρους και των οποίων η εκλογή τους προέκυψε ύστερα από, γνωρίζετε, μια πολυτάραχη περίοδο με τις τηλεοπτικές άδειες πέρσι και στα πλαίσια μιας ευρύτατης κοινοβουλευτικής συνένεσης. Άκουγα την αξιωματική αντιπολίτευση χθες στα δελτία ειδήσεων κάποιους από τους βουλευτές που μιλούσαν πάλι για αλλαγούς, ότι η κυβέρνηση κάνει ένα διαγωνισμό που πάλι ψάχνει για αλλαγούς. Γιατί υπάρχει αυτή η κριτική? Εγώ επαναλαμβάνω, δεν θέλω να πω κάτι άλλο. Θεωρώ ότι οι καναλάρχες εξακολουθούν και δεν θέλουν να πληρώσουν. Μα όμως υπεύθυνο είναι τώρα το Υπουργείο ή το ΕΣΟΥΡΟΥ? Κοιτάξτε, αυτή τη στιγμή ασκούν κριτική προς τα μέλη του ΕΣΟΥΡΟΥ. Γι' αυτό δεν το ασκούν λέω. Ασκούν κριτική προς εμάς. Ούτε προς εσάς, ούτε προς τον Υπουργό Ψηφιακής Πολιτικής, ούτε προς εσάς, διότι ο διαγωνισμός γίνεται από το ΕΣΟΥΡΟΥ. Ο διαγωνισμός γίνεται από το ΕΣΟΥΡΟΥ. Με βάση τον νόμο όμως τον προηγούμενο. Προφανώς, γιατί είναι ένας νόμος ο οποίος ψηφίστηκε από τη Βουλή και μάλιστα επίμαχα άθρα του με ευρύτατη κοινοβουλευτική πλειοψηφία. Και θυμάμαι ότι είχα έρθει σε αυτό το στούντιο πέρσι, ένα χρόνο περίπου, 30 νομίζω, Οκτωβρίου, που είχαμε έτσι και μια έντονη συζήτηση με τον κύριο Βαγγελάτο, που επέμενα και του έλεγα ότι ό,τι συζητάμε αυτή τη στιγμή βασίζεται σε μια διαρροή για την απόφαση του ΣΤΕ και ότι αυτό έχει να κάνει μόνο με ένα επίμαχο έξτρα άθρο πάνω στον νόμο, το οποίο έδινε τη δυνατότητα στον Υπουργό και στη Γενική Γραμματεία Ενημέρωσης να διεξάγει το διαγωνισμό. Ο νόμος δεν είχε πέσει, παραμένει σε ισχύ. Η απόφαση του ΣΤΕ, το σκεπτικό της το πλήρες όταν δημοσιοποιήθηκε, ήρθε να επιβεβαιώσει ακριβώς αυτό το πράγμα. Και βέβαια η απόφαση του ΣΤΕ έθεσε και ζητήματα απαραίτητης υποχρεωτικής σύμπραξης του αρμόδιου Υπουργείου με το ΕΣΟΥΡΟΥ όσον αφορά την προκήρυξη του νέου διαγωνισμού. Αυτό και ακριβώς έγινε. Γι' αυτό και ακριβώς υπήρξαν τροποποιήσεις και γι' αυτό αν δείτε και το κείμενο της προκήρυξης που έχει βγει από το ΕΣΟΥΡΟΥ σε σχέση με το περσινό διαφοροποιείται σε πολύ λίγα σημεία. Θα γίνει πάντως η διαδικασία, θα είναι η ίδια, δηλαδή θα κλειστούν σε δωμάτια, θα έχουμε όλο αυτό που... Κοιτάξτε, η διαδικασία είναι η ίδια. Κάτι το οποίο, αν θέλετε, δικαιώνει. Ναι, ώρες θα κρατήσει για έτσι πάλι, θα έχουμε δηλαδή υπονταρίσματα. Θα διαρκήσει μεγάλο χρονικό διάστημα αν έχουμε περισσότερους από 7 υποψήφιους. Αυτό ήθελα να σας ρωτήσω. Αν έχουμε μόνο 7, θα γίνει διαγωνισμό? Αν έχουμε μόνο 7, κάθε εταιρεία που έχει υποβάλει αίτηση θα πάρει την άδεια στα 35 εκατομμύρια. Α, δηλαδή ουσιαστικά 7 διαγωνιζόμενοι θα είναι, εκτός αν έχουμε 8 ή 9, οπότε θα γίνει κανονικά ο διαγωνισμός. Όταν έχουμε 8-9, οπότε ξεκινάει πάλι η ίδια διαδικασία, ο ίδιος μηχανισμός. Στάδιο Α και στάδιο Β με τις τελικές προσφορές και ηλεκτρονικό σύστημα και χειρόγραφο. Πότε το υπολογίζετε να γίνει ο διαγωνισμός? Κοιτάξτε, βάσει του δημοσίου λογιστικού πρέπει να περιμένουμε μέχρι τις 11 Ιανουαρίου να δούμε ποιες είναι οι υποψήφιες, οι επίδοξοι καναλάρχες, το πούμε, υποψήφιες εταιρείες που θέλουν να πάρουν άδεια. Από εκεί και πέρα ακολουθείται μια διαδικασία ελέγχου και θα βγει αυτό που λέμε ένα short list, η πρώτη λίστα των υποψηφίων, οι οποίοι βέβαια μπορούν να κάνουν έσταση τα σχήματα τα οποία δεν θα προκριθούν και στη συνέχεια με συγκεκριμένες διοικητικές πράξεις
το ΕΣΟΡΟΥ θα βγάλει την τελική λίστα των υποψηφίων για το διαγωνισμό. Θα υπάρξουν και θεματικές άδειες, γιατί ρωτούν πολλοί. Αυτό με τις θεματικές σχετίζεται και με αυτό που λέγαμε για τον αριθμό. Εγώ θυμάμαι πέρσι, σε αυτό το στούντιο, το είχα πει ότι μέχρι 7 άδειες χωράει το φάσμα. Μιλάμε για υψηλής ευκρίνειας άδειες. Ναι. Θα επιμείνω σε αυτή τη θέση. Επιμένετε. Επιμένω σε αυτή τη θέση. Μένει τώρα, κύριε Σκρέτσος. Διότι είναι αυτά τα δεδομένα που έχω λάβει και από την ΕΕΤ και μιλάω για αυτό το παρόν σύστημα μετάδοση, το DVB-TAF. Επομένως, για τις θεματικές άδειες, όσοι θέλουν να προχωρήσουν, που πρέπει να προχωρήσουν, δεν έχω και εγώ κανένα θέμα. Μακάρι να μπορούσαν να χωρέσουν και άλλα κανάλια, δεν έχω κανένα ζήτημα. Αλλά να έρθουν και κανάλια τα οποία μπορούν να εξασφαλίσουν τη βιωσιμότητά τους, ότι θα πληρώνουν τους εργαζόμενους, διότι και αυτά τα κανάλια κάποιος πρέπει να τα πληρώσει. Εγώ συμφωνώ απολύτως και έχω πει ότι πρέπει να γίνει διαγωνισμός, να πληρώσουν αυτό που πρέπει να πληρώσουν οι καναλάρχες και να μπει, να ρυθμιστεί το τηλεοπτικό τοπίο. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Νομίζω ότι όλοι το θέλουμε. Το ζήτημα, κυρία Κάτζου, ποιο είναι? Ότι αυτή τη στιγμή έχουμε προχωρήσει. Ο διαγωνισμός έχει ξεκινήσει. Σημαντικό. Έχουμε ομόφωνες αποφάσεις του ΕΣΟΡΟΥ και νομίζω ότι το 2018 θα είναι μια κομβική χρονιά για τον χώρο των media. Κύριε Κρέτσο, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα σας ξαναέχουμε κοντά μας όταν πια θα προχωρήσει ο διαγωνισμός, γιατί όλοι τον παρακολουθούμε με αγωνία. Ελπίζω να μην έχουμε, γιατί από προχθές αρχίσαν πάλι τα δημοσίευματα. Θα δούμε πώς θα πάει. Σας ευχαριστώ πολύ. Εγώ, αν μου επιτρέπετε, μια τελευταία φράση πολύ γρήγορα. Να αφήσουν το ΕΣΟΡΟΥ να κάνει τη δουλειά του και να μην ζήσουν τα μέλη του ΕΣΟΡΟΥ όλη αυτή την πίεση που ζήσαμε εμείς πέρσι. Και τις αίτησες προσωπικές επιθέσεις, θα ήθελα να πω εγώ. Και μια τελευταία είδηση. Θέλω να πω ότι η ΕΡΤ ξεκινάει το πρόγραμμα της υβριδικής τηλεόρασης από τη Δευτέρα. Ναι. Η Ελλάδα μπαίνει στον παγκόσμιο χάρτη της υβριδικής τηλεόρασης και την επόμενη εβδομάδα επίσης θα έχουμε και το πρώτο νομοσχέδιο για την ένταξη της Ελλάδας στο ψηφιακό ραδιόφωνο. Και θετικά νέα. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Κρέτσο. Και πάμε τώρα να συνδεθούμε.